Ονομάζομαι Γεωργία Πετροπούλου Κονό. Είμαι διευθύντρια του Γαλλικού Ινστιτούτου Ελλάδος στην Πάτρα. Με απεριόριστη συγκίνηση και υπερηφάνεια θα συμμετέχει το Γαλλικό Ινστιτούτο Ελλάδος στην Πάτρα στην εκδήλωση της στέγης Κωστή Παλαμά. Ως πολιτιστικό και μορφωτικό τμήμα της Γαλλικής Πρεσβείας, μιας και το Παρίσι ετοιμάζεται να φιλοξενήσει τους αγώνες για τρίτη φορά στη σύγχρονη ιστορία του, 1900-1924 και 2024, 100 χρόνια μετά, έχουμε κινητοποιηθεί για να κάνουμε αυτό το γεγονός μια αληθινή γιορτή, δημοφιλή και συμπεριληπτική, βασισμένη στις Ολυμπιακές αξίες του σεβασμού, της αριστείας και της φιλίας μεταξύ των λαών. 4 Ινστιτούτα στην Ελλάδα με διαφορετικά ποζέ το κάθε ένα. Εμείς στην Πάτρα, σε στενή συνεργασία με τη στέγη Κωστή Παλαμά, προτείναμε την παρουσία και ομιλία της Αντιπροέδρου της Επιτροπής Ευρωπαϊκών Υποθέσεων, όπως η Ελληνογαλλική Φιλία, και βουλευτή της Γαλλικής Εθνοσυνέλευσης, Madame Mariette Caramamli. Η πρότασή μας έγινε αμέσως αποδεκτικευμένη πλέον να τη συναντήσουμε την ημέρα της μεγάλης αυτής τιμητικής γιορτής. Εγώ προσωπικά έχω την τιμή να απαγγείλω τον Ολυμπιακό ύμνο στα γαλλικά, σε συνδυασμό με την απαγγελία στα ελληνικά της σοπράνο Ειρήνης Καραγιάννη. Η εκδήλωση θα ολοκληρωθεί με τη χορογραφία μαθητών του Γαλλικού Ινστιτούτου μας πάνω στο τραγούδι Le Coach του ράπερ Σοπράνο. Εδώ οφείλω να σας ενημερώσω ότι στις 8 Μαΐου 150.000 άνθρωποι αναμένονται στο παλαιό λιμάνι της Μασσαλίας για να υποδεχθούν την Ολυμπιακή Φλόγα, η οποία θα φτάσει με το γαλλικό τρικάταρτο Μπελέμ. Πριν μπει στο παλαιό λιμάνι, το Μπελέμ θα συνοδεύεται από 1024 σκάφη. Ο Σοπράνο έχει επιλεχθεί να τραγουδήσει για την άφιξη της Ολυμπιακής Φλόγας και μία τριώρη εορταστική βραδιά θα ξεκινήσει στην πλωτή σκηνή που είναι εγκατεστημένη κατά μήκος του «Και de la fraternité».